Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις βασικές εντολές logo της χελώνας. Ξεκινάμε εισάγοντας μια ψηφίδα logo όπου θα γράφουμε ουσιαστικά τον κώδικα, μια ψηφίδα canvas και μια χελώνα. Δημιουργούμε μια σελίδα για τη χελώνα, έστω την ονομάζουμε 1, και ενώνουμε τη χελώνα με τον canvas. Εδώ. Ωραία, ελαχιστοποιούμε τη χελώνα και συνεχίζουμε με αυτές τις ψηφίδες. Λοιπόν, καταρχήν η πρώτη εντολή είναι η pen που θα ζητήσουμε, είναι η pen up, όπου ουσιαστικά σηκώνει τη γραφίδα της χελώνας. Για να την εκτελέσουμε πατάμε ή το κουμπί εκτέλεση ή το insert. Εγώ θα πατάω το insert και βλέπουμε ότι από μαύρο έγινε λευκό και δεν γράφει τώρα. Και να ξανακατέβει γράφουμε pen down. Λοιπόν, η πρώτη εντολή μας είναι η forward. Και πρέπει να συνοδεύεται με έναν αριθμό. Στη προκειμένη περίπτωση βάζουμε π.χ. 50. Και όταν το εκτελέσουμε πάει 50 μονάδες μπροστά. Η συντομογραφία της είναι η FD. 50 και κάνει το ίδιο. Αντίστοιχα η εντολή back πάει πίσω και η συντομογραφία της είναι το BK. Εκτελώντας το πάει πάλι πίσω. Η τρίτη εντολή είναι η right, όπου στρίβει. Αλλάζει το προσανατολισμό, την κατεύθυνση της χελώνας. Εδώ θα βάλουμε πάλι ένα νούμερο το οποίο αντιπροσωπεύει αυτή τη φορά μοίρες. Π.χ. αν βάλουμε 90 θα στρίψει 90 μοίρες και το βλέπουμε δεξιά. Η συντομογραφία είναι το R και το T. Πάλι 90, ξαναστρίβει 90 μοίρες. Στρίβει 90 μοίρες όχι όπως βλέπουμε εμείς, αλλά όπως βλέπει η χελώνα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άλλη εντολή είναι το left. Στρίβει αριστερά. Και η συντομογραφία του είναι L και T. Πάλι 90 και έρχεται στην αρχική. Έχοντας κάνει, για παράδειγμα, μπορούμε να πατήσουμε εκτέλεση στις 90 εδώ μπήρες αριστερά και μετά να πάμε μπροστά. Και μετά να πάμε ξανά δεξιά και μετά να πάμε μπροστά. Έχοντας κάνει όλη αυτή την πορεία, θέλοντας τώρα για παράδειγμα να γυρίσουμε στην αρχική θέση της χελώνας, γράφουμε home. Το αποτέλεσμα είναι να γυρίσει η χελώνα στην αρχική της θέση με τον προσανατολισμό όπως ήταν ακριβώς στην αρχή, αλλά ακτινωτά, δηλαδή ακτινικά. Από το σημείο που είναι θα τραβήξει μια ευθεία γραμμή προς την αφετηρία. Η γραφή δεν είναι πάνω. Η γραφεία δεν είναι πάνω, είναι κάτω, γι' αυτό το λόγο αφήνει και το ίχνος. Μπορούμε να την αφαιρέσουμε. Έστω τώρα ότι θέλουμε εμείς να καθαρίσουμε όλα αυτά τα γραφικά που έχουμε, όλα αυτά τα ίχνη που έχει αφήσει η χελώνα, τότε γράφουμε clear graphics. Το εκτελούμε και καθαρίζει όλα τα γραφικά.